Λοιπόν, την καλησπέρα μου, παιδιά, σε όλους. Έχουμε σήμερα τιμητικά τον φίλο μας τον Λεωνίδα από την Αγγλία. Θα σας τα πει και ο ίδιος πιο αναλυτικά σε λιγάκι. Εγώ θα ήθελα μονάχα να ξεκινήσω σήμερα την εκπομπή για να υπενθυμίσω για άλλη μια φορά ότι αυτό που κάνουμε σήμερα με τον Λεωνίδα είναι η απαρχή της θετικής δοπαμίνης για το 2024. Η αρχή, δηλαδή το ξεκίνημα, που σημαίνει ότι όσοι είναι ασημένοι υπότες και πάνω θα μπορούν να συμμετέχουν τις ζωντανές εκπομπές του καναλιού. Το έγραψα και προχθές για όσους ενδιαφέρεστε στην κοινότητα. Οι προϋποθέσεις για να γίνεται αυτό είναι 3. Δεν υπερασπίζονται, αν και ο Λεωνίδας δεν έχω θέμα, δεν υπερασπίζονται τον χριστιανισμό. Δεν είναι αρχαιοταλιμπάν που προωθούν κάποιο συγκεκριμένο πολιτικό μόρφωμα, γιατί ξέρουμε ότι υπάρχουν και αυτοί, Λεωνίδα, και έχουν να παρουσιάσουν κάτι αξιόλογο είτε ως μονάδες είτε πάνω στα θέματα του καναλιού και φυσικά έχουν συμπληρώσει τα 18 έτη της ηλικίας τους. Λοιπόν, έχοντας πει αυτά, τα υπόλοιπα να ξέρετε υπάρχουν στην κοινότητα. Όσοι θέλετε μπορείτε να βρείτε πιο πολλές πληροφορίες. Λοιπόν, Λεωνίδα, θέλεις να καλησπερίσεις το κοινό της θετικής δοπαμίνης? Καλησπέρα Γιάννη, καλησπέρα σε όλη την παρέα που μας βλέπουν τώρα. Πρώτη φορά βγαίνω σε live, οπότε θα με συγχωρείτε αν λίγο είμαι τρακαρισμένος στα πρώτα λεπτά, αλλά θα το συνηθίσω. Είμαι 48 ετών, γεννημένος σε Αθήνα, αλλά η μακρινή μου καταγωγή είναι από τη Σμύρνη. Ο παππούς μου δηλαδή γεννήθηκε στη Σμύρνη. Και εντάξει, με το διωγμό και αυτά, το στείλανε στη Σάμο ότι ήταν 2 ετών και έτσι βγήκε το όνομα, το επίθετό μου από αυτό, από τον παππού μου. Γιατί είχε χάσει τους γονείς του από πολύ μικρός, από μωρό βασικά. Το επώνυμό σου ποιο είναι, γιατί δεν το ξέρει το κανάλι? Σαμιώτης. Σε πειράζω. Εγώ το ξέρω εδώ και πάρα πολύ καιρό. Ήταν καιρός να το ακούσουν και τα παιδιά στο κανάλι. Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε ποιος είσαι. Ποια είναι η ιστορία σου, γιατί ξέρω πάρα πολύ καλά και μου τα έχεις πει εμένα φυσικά πιο προσωπικά έτσι και στο Viber. Ποια είναι η εμπειρία την οποία έχεις ζήσει και σε έχει συγκλονίσει τα τελευταία χρόνια, καθώς ξέρουμε ότι, ξέρω εγώ τουλάχιστον, ότι έχεις ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ και έχεις περάσει πραγματικά μια οδύσσια με την υγεία σου και τι θα ήθελες να μας μεταφέρεις σήμερα? Βασικά λείπω από την Ελλάδα από το 1998, έζησα για λίγα χρόνια στην Κύπρο και μετά μετακόμισα στην Αγγλία που διαμένω σήμερα. Ήμουν ελεύθερος επαγγελματίας, οδηγός δαλικέρης, δεν ήμουν μισθωτός, απλά είχα δική μου εταιρεία και έτσι ήταν ένας λόγος να βγάλω περισσότερα χρήματα. Ήμουν κοινωνικός άνθρωπος, είχα πολλές επαφές με πολλούς ανθρώπους και όταν το 2018 τον Ιούνιο, μου παρουσιάστηκε το πρόβλημα με τον καρκίνο στο πρόσωπο. Τώρα στα ελληνικά δεν ξέρω πώς λέγεται, αλλά είχα ένα μεγάλο όγκο στο πρόσωπο. Ονομάζεται στα αγγλικά Sinus Paranasal Cancer. Ήταν ένας μεγάλος όγκος μεταξύ της μύτης και του ματιού. Ξαφνικά σε ένα δευτερόλεπτο μόλις άκουσα τα νέα από τον γιατρό, άλλαξε η ζωή μου μέσα σε ένα δευτερόλεπτο. Τέλος πάντων, η πρώτη μου επέμβαση ήταν 13 Σεπτέμβρη του 2018, που ήταν η μέρα των γενεθλίων μου. Ήταν σημαδιακό αυτό, δεν ξέρω γιατί. Πότε είπες? Η πρώτη μου επέμβαση ήταν το 13 Σεπτεμβρίου του 2018. Το 2018, ναι. Sinus Paranasal Cancer. Sinus, για όσους δεν ξέρουν, νομίζω βοήθησε με λίγο, τα ηγμόρια. Ναι, στο δεκατής μύτης, ναι. Γι' αυτό και λένε και sinusitis, που είναι η χρόνια αιχμωρίτιδα. Όταν κάποιος έχει χρόνια αιχμωρίτιδα, sinusitis. Άρα, εκεί ήταν λοιπόν αρχικά ο καρκίνος, σωστά? Ναι. Απλά υπήρχε ένας μεγάλος όγκος ανάμεσα στο μάτι και στο δέντρο. Βασικά το μάτι μου το έχασα διότι βασικά το πρόβλημα του όγκου ήταν μερικά χρόνια πριν. Απλά δεν είχα καμία παρενέργεια. Καμία απολύτως παρενέργεια. Παρά μόνο τους τελευταίους 2-3 μήνες που το μάτι μου έστρεβε προς τα αριστερά. Οπότε πήγα σε έναν οφθαλμίατρο, με εξέτασε, μου πήρε φωτογραφίες όλα αυτά. Την επόμενη εβδομάδα πάω πάλι στο νοσοκομείο να τον επισκεφτώ και βλέπω έναν άλλον γιατρό και λέω: είναι αυτό που υποψιάζομαι? Μου λέει ναι. Είχε τη φωτογραφία με το κεφάλι μου και τα λοιπά όλα αυτά. Σήμερα μου είπες ότι η περίπτωση για να συμβεί αυτό το πράγμα σε έναν άνθρωπο
είναι πραγματικά πάρα πολύ σπάνια. Θα σου πω σε λιγάκι και εγώ τη δικιά μου την εμπειρία με αυτό. Είπες ότι είναι πάρα πολύ σπάνια. Ο γιατρός σου είπε ότι 1 φορά κάθε 9 χρόνια. Είναι δυνατόν αυτό το πράγμα? Τόσο σπάνιο είναι? Θα σου πω σε λιγάκι. Από ό,τι μου είπε ο ίδιος, συγγνώμη που σε διακόπτω, από τη δικιά του τη θέση του, βρίσκει τέτοια περίπτωση έναν ασθενή στα 9 χρόνια. Απίστευτο. 1 στα 9 χρόνια. Να. Θα ήθελα να σου πω κάτι το οποίο το έχω διαβάσει και το οποίο δεν στο έχω αναφέρει μέχρι στιγμής στις κουβέντες που κάναμε στο Viber και το οποίο είναι πραγματικά απίθανο. Ο κόσμος πραγματικά στην Ελλάδα και γενικά, νομίζω και γενικά στον κόσμο, αλλά σε άλλες χώρες είναι πιο ενημεροί. Π.χ. Γερμανία, Ελβετία, Αυστρία και λίγο στην Αμερική. Είναι το εξής, ότι έχουν παρατηρηθεί, πρόσεξε τώρα, συγκεκριμένοι καρκίνοι σε συγκεκριμένα σημεία του σώματος ανθρώπων, όταν αυτοί οι άνθρωποι κοιμούνται σε βλαβερά μέρη. Το ήξερες? Δεν στο έχω πει. Όχι, δεν το ξέρω, όχι. Υπάρχει ένα βιβλίο το οποίο λέγεται «Κοιμάστε σε ασφαλές μέρος», το οποίο στην ουσία εξετάζει το φαινόμενο όπου το νερό όταν κυλάει κάτω από την οικία όπου μένουμε, κάτω από την οικία, δημιουργεί κάποια αντανάκλαση ενεργειακή, η οποία, τώρα δεν θέλω να πω σε πιο πολλές λεπτομέρειες, η οποία όταν κάποιος κοιμάται ακριβώς, δηλαδή όταν αυτές οι ακτίνες περνάνε προς τα πάνω ακριβώς εκεί που διασταυρώνεται στην ουσία το κοιμόμενο σώμα του ανθρώπου και τον διαπερνάνε, όταν αυτό το πράγμα γίνεται για πολλά χρόνια, και αυτό ιδιαίτερα το ξέρουν οι Ελβετοί και οι Αυστριακοί, αλλά και άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται με την ραβδοσκοπία επαγγελματικά και ανιχνεύουν τα σημεία στο σπίτι τα οποία έχουν ακριβώς αυτή την βλαβερή ενέργεια. Δεν το ξέρω τώρα που φαίνεται. Έμεινες άφωνος. Ναι. Θα σου πω ένα πράγμα το οποίο για μένα είναι άκρως εντυπωσιακό και είναι προσωπικό μου βίωμα αυτό. Ο παππούς μου πέθανε επίσης από καρκίνο. Και αυτό που εντυπωσίασε αργότερα την οικογένειά μου, όταν εμείς τα μάθαμε αυτά πολλά χρόνια αργότερα, ήταν το εξής. Ότι, που να δεις δηλαδή πραγματικά κάποια πράγματα πώς είναι απίστευτα. Είχαμε πάρει κάποια στιγμή γάτες στο σπίτι, δηλαδή μπαινόβγαιναν γάτες στο σπίτι. Και πήγαιναν οι γάτες συγκεκριμένα και κοιμόντουσαν στο σημείο όπου ήταν το κρεβάτι του παππού μου. Και για ποιο λόγο το λέω αυτό? Οι γάτες είναι ένδειξη, τρομερή ένδειξη, ότι εκεί που κοιμάσαι υπάρχουν αυτά τα αρνητικά ρεύματα. Που σημαίνει ότι όπου κοιμάται η γάτα, και μάλιστα αυτό το έχουν ρητό οι Γερμανοί και οι Ελβετοί και οι Αυστριακοί, όπου κοιμάται η γάτα δεν κοιμάσαι ποτέ. Και μάλιστα αυτοί οι λαοί πολλές φορές παίρνουν και ανθρώπους οι οποίοι κάνουν ακριβώς αυτό το πράγμα. Δηλαδή τι? Μελετάνε, παίρνουν γάτες και τις βάζουν για 1-2 μέρες σε ένα σπίτι και βλέπουν πού κοιμάται η γάτα. Δεν θα μπει σε καμία περίπτωση σε εκείνο το σημείο, το κρεβάτι που θα κοιμάται το ζευγάρι ή τα παιδιά. Σε καμία περίπτωση. Βέβαια, όλα αυτά δυστυχώς στην Ελλάδα είναι εντελώς άγνωστα. Εγώ παρακολουθώ ελβετικές εκπομπές. Οι Ελβετοί είναι πάρα πολύ μπροστά. Πάρα πολύ μπροστά. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο μπροστά είναι οι άνθρωποι. Οι Ελβετοί έχουν μέχρι και οργανισμούς κανονικά αναγνωρισμένους. Εμείς εδώ στην Ελλάδα είμαστε τέρμα πίσω σε αυτά τα πράγματα. Τα αφήνουμε όλα αυτά λοιπόν. Θα τα αναφέρουμε σε άλλες εκπομπές, Λεωνίδα. Θέλω να μου πεις στη συνέχεια. Πώς έφτασες στην Αγγλία? Πώς, δηλαδή, κάποια στιγμή μου ανέφερες ήσουν ταλικέρης, έτσι? Ναι. Ήμουν ταλικέρης στην Αγγλία από την ημέρα που έφτασα στην Αγγλία, το 2004. Από πότε μέχρι πότε? Από το 2004? Ναι. Μέχρι το 2018, γιατί τώρα, λόγω επειδή έχασα το μάτι, δεν έχω δικαίωμα να οδηγώ ταλίκες και έτσι μου πήραν το επαγγελματικό δίπλωμα. Οπότε τώρα δεν μπορώ βασικά να εργαστώ, γιατί ακόμα προσπαθώ να εξέλθω οργανισμούς κτλ. Θα περάσουν τουλάχιστον 2 δεκαετίες μέχρι να τελειώσω, οπότε είναι σαν να δουλεύω βασικά, γιατί το κράτος τώρα με καλύβει, μου πληρώνει τα πάντα, οπότε θα δούμε. Μου έλειψε δουλειά, γιατί ήταν κάτι που αγαπούσα. Μου αρέσει να εργάζομαι και να ταξιδεύω, ήταν το όνειρό μου. Δηλαδή βασικά ήθελα να δούλευα σε
τάνκερ σε καράβια, αλλά ο πατέρας μου δεν μ' άφησε, γιατί ήταν τότε, στη δεκαετία του 60, ήταν δεύτερος μηχανικός σε τάνκερ και δεν μ' άφησε. Καθόλου καλή εποχή για να δουλεύει σε τάνκερ αυτή την εποχή τώρα με τους Χούθι που κάνουν και τα δικά τους στην Ερυθρά Θάλασσα. Καθόλου καλή εποχή. Ναι. Απλά μου άρεσε να ταξιδεύω, γι' αυτό επέλεξα αυτή τη δουλειά. Σου άρεσε να ταξιδεύεις. Τι άλλο σου άρεσε? Τι σε εμπνέει σε ταξίδια? Γιατί και εγώ είμαι άνθρωπος που ταξιδεύω πάρα πολύ και μου αρέσει πάρα πολύ να φεύγω εντελώς εκτός Ελλάδας, να βλέπω καινούργια μέρη και καινούριους πολιτισμούς και φυσικά ανθρώπους, έτσι, ανθρώπους. Ακριβώς και εγώ αυτό το ίδιο πράγμα. Ήθελα να συναντώ καινούριους ανθρώπους σε ωραία μέρη που δεν είχα πάει. Και βασικά ο τρόπος ζωής μου ήταν να ταξιδεύω, να είμαι στον δρόμο, είναι διαφορετική αίσθηση, δηλαδή όπως το βλέπει ο καθένας. Τα 14 χρόνια που δούλευες στην Ταλίκα, είχες παρατηρήσει κάποια προβλήματα ή το έχεις συσχετίσει ότι αυτό μπορεί με κάποιο τρόπο να συνδυόταν με το πρόβλημα υγείας σου? Οποιοδήποτε. Είτε ξενύχτη, είτε κούραση, είτε βραδινή βάρδια, να σε τσίτωσε, να σε κούρασε, να σε τέντωσε σωματικά. Σωματικά, ναι, είχα, γιατί τα περισσότερα χρόνια δούλευα νύχτα. Και εντάξει, είχα σωματική κούραση, αλλά δεν με ενοχλήσε αυτό, γιατί εντάξει. Έφευγα Δευτέρα για τη δουλειά και γύριζα Σαββάτο απόγευμα. Οπότε ήταν 1,5 μέρα ξεκούρασης κτλ. 1,5 μέρα ξεκούρασης, τις υπόλοιπες πήγαινες τρένο. Ναι, ψυχολογικά όμως ήμουνα μια χαρά τέλεια, γιατί ήταν κάτι που αγαπούσα. Ναι, τώρα θέλω να μου πεις, ναι. Διαπιστώνεται αυτό το πράγμα. Ποια είναι η πρώτη σου αντίδραση? Είσαι το 2018 μιλάμε τώρα, έτσι? Ναι. Σου έρχεται τα μπλας, πώς αντιδράει η οικογένειά σου, πώς αντιδράς εσύ, τι αισθήματα έχεις? Όχι, δεν σοκαρίστηκα, γιατί το σκεφτόμουν όταν έκανα την πρώτη εξέταση στον οφθαλμίατρο και ήμουν προετοιμασμένος. Γιατί μόλις είδα τον ογκολόγο την επόμενη εβδομάδα, του είπα από μόνος μου μήπως είναι αυτό που υποψιάζομαι και μου λέει ναι. Δεν σοκαρίστηκα. Το πρώτο πράγμα που έκανα ήταν τηλεφώνησα στον πατέρα μου και του είπα, πατέρα, αυτό και αυτό και αυτό. Αν μπορείς να έρθεις στην Αγγλία, τουλάχιστον μη γέννητο να γίνει κάτι, τουλάχιστον να σε αποκριτήσω, ο λόγος. Και έτσι ήρθαν. Όχι, ψυχολογικά δεν ήμουν ράκος, απλά με έκλεισα λίγο στον εαυτό μου. Κακό. Ναι, κακό. Ναι. Εντάξει, όλοι μας έχουμε κάποιο αδύνατο σημείο. Η αλήθεια είναι ότι μεταγενέστερα αυτό το αναγνωρίζεις, γιατί λες ότι γιατί σε μένα, πώς έτυχε, τι έγινε, τι θα κάνω τώρα, πώς θα το αντιμετωπίσω, πώς θα το ξεπεράσω, ποιοι θα με στηρίξουν, ποιοι θα μείνουν κοντά μου σε αυτή την οδύσσια που θα περάσω τώρα με την υγεία μου. Τι σκεφτόσουν? Δεν σκεφτόμουν αυτά. Απλά το μόνο που μου πέρασε από το μυαλό ήταν εντάξει. Μπορεί ίσως να είναι οι τελευταίες μου στιγμές, οι τελευταίες μου μέρες, τουλάχιστον να προσπαθήσω να περάσω όσο καλύτερα γίνεται. Αφού να φανταστείς όταν ήμουν έξω από το χειρουργείο, μπήκα με χαμόγελο μέσα. Τι σε βοήθησε να έχεις αυτή την ψυχολογία? Τρομερό, απίστευτο. Δεν με βοήθησε κάτι, δεν μου ήρθε κάτι συγκεκριμένο στο μυαλό, έτσι αυτόρμητα μου ήρθε. Το έχεις πάρει απόφαση? Δηλαδή τώρα μπαίνουμε σε βαθιά νερά, βέβαια. Ναι, είναι δύσκολο να τα πεις αυτά δημόσια πρώτη φορά, έτσι, να βγαίνεις στην αέρα, να τα πεις. Είχες πάρει κάποιες αποφάσεις, είχες βάλει κάποια πράγματα ας πούμε, κάτω και είχες πει αυτό και αυτό είναι τέλος? Όχι. Απλά είπα εντάξει, ό,τι γίνει, ας γίνει. Μπήκα με χαμόγελο στο χειρουργείο, χαιρέτησα, έκανα και είπα και μερικά αστιάκια με τους γιατρούς εκεί πέρα. Αυτό ήταν το πιο εύκολο. Το δύσκολο το μετά όταν ξύπνησα. Το μετά, θα το πούμε και αυτό. Γράφει τώρα ο Τάσος, ο Ελμάρκικο 2110. Η ψυχολογία είναι το α και το ω σε αυτά τα μαθήματα και μαθήματα ζωής. Και ο Λεωνίδας είναι πολύ ψηλά στην ψυχολογία του. Με τον Τάσο είμαστε μαζί στη Γερμανία. Παρένθεση. Είναι πάρα πολύ καιρό στο κανάλι, από τους πρώτους συνδρομητές. Και πιστεύω ότι αυτό που γράφει αντανακλάει σε πολύ μεγάλο βαθμό αυτό το οποίο πέρασες και έζησες εσύ με την υγεία σου. Μεγάλη περίπτωση. Τι έγινε μετά? Σηκώνεσαι λοιπόν, ξυπνάς από το χειρουργείο, ξέρω πως είναι η αίσθηση. Με έχουν εναρκώσει και εμένα από 6 χρονών πολλές φορές. Δύσκολα. Πολύ δύσκολα. Βασικά η επέμβαση κράτησε 17 ώρες. Η πρώτη επέμβαση. Έχω κάνει 4 επεμβάσεις. Οι άλλες 4 ήταν για πλαστικές εγχειρήσεις. Και ακόμα πρέπει να κάνω άλλες βασικά εγχειρήσεις.
πλαστικές. Απλά θα πρέπει να περιμένω, γιατί 3 μήνες μετά την πρώτη εγχείρηση έκανα και ακτινοθεραπεία. Δεν μπήκα να κάνω χημειοθεραπείες, γιατί εντάξει, μου είχαν κόψει και τις λεμφαδένες εδώ πέρα για να δουν αν είχε προχωρήσει, γίνει κάποια μετάσταση. Όλα ήταν καθαρά, οπότε δεν χρειάστηκε να κάνω χημειοθεραπεία. Κόπηκαν οι λεμφαδένες? Ναι, μου τις κόψανε, ναι. Γιατί έπρεπε να κοπούνε και να κάνουν βιοψία για να δουν αν είχε κάνει μετάσταση. Αυτό σε εμποδίζει τώρα σήμερα, το ότι σου κόψουν τους λεμφαδένες? Σε εμποδίζει? Ναι. Στους ώμους, ναι, γιατί νιώθω ένα τράβηγμα μεγάλο. Ένα τράβηγμα. Ναι. Έτσι παρόμοιο πρόβλημα, να ξέρεις, νιώθουν και οι γυναίκες όταν αφαιρούν το στήθος, αλλά στις γυναίκες νομίζω ότι είναι ακόμα πιο δύσκολο. Είναι πάρα πολύ πιο δύσκολο, γιατί οι γυναίκες δυσκολεύονται, δυστυχώς, και μετά δεν μπορούν ούτε να σηκώσουν βάρη, δεν αντέχουν τη ζέστη, δεν μπορούν να εκτεθούν, το ξέρω από άτομο στον κύκλο μου, τον πολύ στενό κύκλο μου, που το περνάει αυτό το πράγμα, και είναι πάρα πολύ οδυνηρό, δεν μπορείς ούτε να δουλέψεις, δεν μπορείς να ζεσταθείς, με την έννοια ότι άμα κινηθείς υπερβολικά, αρχίζει το σώμα και κλατέρνει. Ακριβώς γιατί δεν δουλεύουν οι λεμφαδένες. Και όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι είναι υγιείς, πραγματικά νομίζω ότι θα πρέπει να εκτιμούν πάρα πολύ το γεγονός ότι έχουν τους λεμφαδένες τους, έχουν όλους τους αδένες τους να δουλεύουν φυσιολογικά και δεν έχουν προβλήματα υγείας. Αλλά ανταυτού τι κάνουν πιο πολύ? Βγαίνουν μέχρι το πρωί, ξενυχτάνε, μπουζούκια, τσιγάρα, παθητικό καπνίσμα. Μιλάμε για, μπορεί να βγεις ένα βράδυ, ας πούμε, έξω στην Ελλάδα και να καπνίσεις ενεργητικά και παθητικά πάνω από 10.000 τσιγάρα μέσα σε ένα κέντρο. Το οποίο, δεν το λέω τώρα για σένα εννοείται, μετά μπορούμε και σκεφτόμαστε και λέμε πώς έπαθα καρκίνο. Μα αν πάρει το σώμα τόση μεγάλη ποσότητα σε κλειστούς χώρους, είναι δυνατό να το αντέξει? Δεν αντέχεται αυτό το πράγμα, Λεωνίδα. Και φυσικά, επαναλαμβάνω, δεν το λέω για τη δικιά σου την περίπτωση, το λέω για ανθρώπους οι οποίοι το κάνουν αυτό κατά κανόνα κάθε εβδομάδα, σαν τρόπο ζωής. Και στη συνέχεια απορούν, γιατί λέει άλλος, έλα μωρέ εσύ, βγήκα έξω στο κέντρο, ας πούμε, το Σαββατοκύριακο και έκανα 50 τσιγάρα. Όχι, αδερφέ, δεν έκανες 50 τσιγάρα. Τα πνευμόνια σου τράβηξαν 2.000 τσιγάρα μέσα τους. Δηλαδή, είναι τρομερό το τι ζημιά κάνουν μερικοί άνθρωποι και πόσο λίγο εκτιμούν την υγεία τους, έτσι. Εντάξει, και εγώ δεν ήμουν, ξέρεις. Ήμουνα πολύ, πώς το λένε, βαρύς καπνιστής. Κάπνιζες. Κάπνιζα 4-5 πακέτα την ημέρα, μέχρι το 2013 που το έκοψα. Γιατί είχα έρθει σε μια στιγμή που δεν μπορούσα ούτε να ασάνω. Ξυπνούσα τα βράδια, ίδρωνα, έβηχα. Και είδα διαφορά με το που το έκοψα. Μέσα σε 2 εβδομάδες είδα καθαρά πόσο άνοιξαν τα πνευμόνια και πόσο είχα ενέργεια στο σώμα μου. Να το ακούσουν αυτό οι καπνιστές. Μέσα σε 2 εβδομάδες. Μέσα σε 2 εβδομάδες. Δεν υπάρχει. Βασικά προσπάθησα αρκετές φορές στο παρελθόν πριν από εκεί πέρα να το κόψω, αλλά με βοήθησε το ηλεκτρικό τσιγάρο και έτσι το έκοψα. Απίστευτο. Βοήθησε αυτό που είχες πριν από λίγο, όταν λέγαμε ότι θα ξεκινήσουμε την ζωντανή εκπομπή. Λοιπόν, τώρα πάμε να δούμε στους Άγγλους. Να αναφερθούμε λίγο και στους Άγγλους, γιατί ο κόσμος έχει μαύρα στα νύχτα για την Αγγλία. Και εγώ ίδιος, να σου πω την αλήθεια, εγώ μπορεί να σε εισαγωγικά expert της Γερμανίας, δεν ξέρω όμως τόσο τι συμβαίνει με την Αγγλία. Πώς ήταν η αντιμετώπιση, γιατί νομίζω ότι μου ανέφερες ότι συμμετείχες βασικά σε ένα ντοκιμαντέρ. Και αυτό ήταν και ο λόγος που σήμερα ήθελα να σε προβάλλω τόσο έντονα στο κανάλι, για να μαθευτεί αυτή η ιστορία σου και στο κανάλι της θετικής δοπαμίνης και φυσικά κατά επέκταση στην Ελλάδα. Πες μου λοιπόν τώρα, η αντιμετώπιση της Αγγλίας, η στάση της, πώς σε βοήθησαν, τι έκαναν αυτοί οι άνθρωποι για σένα? Γιατί μου είπες ότι αν δεν υπήρχαν οι Άγγλοι, νομίζω πως δεν θα υπήρχε σήμερα πάνω κάτω. Από την πρώτη στιγμή που είχα κάνει την πρώτη εξέταση, τρέξανε οι άνθρωποι. Ενδιαφερθήκανε πάρα πολύ. Δεν μ' άφησαν, κάθε 2 εβδομάδες με παίρναν τηλέφωνο να με ρωτήσουν πώς είμαι ψυχολογικά, αν χρειάζομαι κάτι. Η βιοδική νοσοκόμα ήταν έτοιμη να έρθει στο σπίτι να μου βοηθήσει, ψυχολόγους να μου παρέχουν. Εντάξει, εγώ ήμουν μεγάλος εγωιστής, να το πω έτσι, χωρίς εισαγωγικά, γιατί δεν αποδέχτηκα τίποτα. Αλλά πραγματικά ήταν στο πλευρό μου, με βοηθήσανε. Μετά την εγχείρηση μου παρήχανε τα πάντα όλα, ακόμα και τροφή, γιατί τα πρώτα 2,5 χρόνια δεν μπορούσα να φάω από το στόμα. Όλα ήταν κλειστά και έτσι έπρεπε
με σωλήνα στο στομάχι. Μόνο τα φαγητά αυτά που έτρωγα, που μου το παρέχει το νοσοκομείο, κοστίσαν πάνω από 150.000 ευρώ. Πόσο? Πάνω από 150.000 ευρώ. Το είχαμε πει και προχθές στο Viber, αλλά δεν θυμόμουν το νούμερο. 150.000 ευρώ κόστησαν αυτές οι τροφές του σωλήνα, ας το πούμε έτσι, οι οποίες... Ναι, η υγρή τροφή. Η υγρή τροφή, έτσι, η υγρή τροφή, ναι. Η οποία, σημειώνω, παιδιά, μια συγγνώμη σε όλους τους τηλεθεατές, απλά κρατάω παράλληλα σημειώσεις, όσα μου λέει ο Λεωνίδας, για να μπορώ στη συνέχεια να επανέρχομαι σε θέματα τα οποία τα θεωρώ κομβικά. 2,5 χρόνια τροφή, υγρή τροφή με σωλήνα. Περίμενε. Πώς άντεξες? Δεν ξέρω πώς άντεξα. Εντάξει, δεν μπορώ να μπω πάλι στη σκέψη πώς ήμουνα και αυτά. Να φανταστείς, όταν μπήκα να κάνω διαχείριση ήμουνα 89 κιλά και έφτασε σε σημείο να φτάσω σε 49 κιλά. 49 κιλά. Έχει φτάσει, ναι. Δηλαδή ήσουν πετσί και κοκάλο. Τι να λέμε τώρα. Ναι, τι ύψος έχεις, ύψος? 1,86. Εντάξει, δεν υπάρχει. 1,86, 49 κιλά. Δεν ήταν πλήρης τροφή, απλά ήταν συμπλήρωμα τροφής για να με κρατήσει ζωντανό. Ξέρεις τι περιείχε αυτό το συμπλήρωμα? Δεν θυμάμαι τώρα. Πρωτεΐνες, δηλαδή προφανώς υγροποιημένες μορφές, υδατάνθρακες, ηλεκτρολίτες, λιπαρά οξέα, τα οποία είναι αναγκαία για τον οργανισμό. Νομίζω, δεν θυμάμαι τώρα, γιατί εντάξει, έχει περάσει και καιρός τώρα που το έχω σταματήσει. Ναι, και αυτό το έζησες για 2,5 χρόνια. Ναι, εγώ τώρα μπορεί να γελάω, αλλά 2,5 χρόνια γελάω γιατί εγώ θα είχα τρελαθεί, έτσι. Δεν υπήρχε. Ναι, γιατί δεν μπορούσα από το στόμα ούτε νερό να πιω. Και ιδιαίτερα μετά την ακτινοθεραπεία, γιατί η ακτινοθεραπεία μου παρουσίασε το πρόβλημα ότι το σώμα μου μέσα είχε ασπρίσει, είχα σπηριά, αιμορραγούσα ακόμα και στο μάτι το ένα και το άλλο. Το έχω χάσει, έχω τώρα προς το μάτι. Αιμορραγούσα τα πάντα, πονούσα υπερβολικά. Ήμουνα 2,5 χρόνια με μορφίνη και άλλα 7 παυσίπονα, ισχυρά παυσίπονα. Απίστευτο. Εντάξει. Ήταν κάτι που... Τώρα είναι μια χαρά. Εντάξει, έχω μορφίνη. Δεν παίρνεις μορφίνη. Δεν παίρνεις μορφίνη. Δεν πονάς. Όχι. Τώρα όχι, μια χαρά. Τρως κανονικά, μασάς κανονικά. Πώς είναι το σώμα σου? Τρώω αργά, γιατί εντάξει, επειδή το μισό μου στόμα είναι άδειο, δεν έχω δόντια τίποτα, ούτε κόκαλα τίποτα. Απίστευτο. Προσέχω να τρώω σιγά σιγά, μην τυχόν και σπάσω ένα δόντι, γιατί έχω τώρα τα μισά το δόντια, γιατί μου είπε ο γιατρός ότι πρέπει να προσέχω, γιατί άμα χάσω τα δόντια μου θα υπάρχει κίνδυνος και για να έχω οστεοπόρωση και δεν θέλω να συμβεί αυτό. Τι ηλικία έχεις, Λεωνίδα? 48. 48. Τι δηλαδή, να σου πω κάτι λίγο. Ξέρεις κάποιον ο οποίος έχει περάσει παραπάνω από σένα? Δηλαδή πραγματικά τρελαίνομαι. Δεν υπάρχει δηλαδή. Στο είχα αναφέρει και αυτό σε άλλες συζητήσεις μας στο Viber. Δεν υπάρχεις. Υπάρχουν και άλλες περιπτώσεις, Γιάννη μου, που μικρά παιδιά πάθουν πιο βαριές αρρώστιες από μένα, είναι πιο πολλά προβλήματα, άλλα μικρά παιδιά φεύγουν από τη ζωή και οπότε η δικιά μου περίπτωση δεν είναι τόσο σημαντική όπως ήταν, γιατί είναι αδικία. Ξέρεις τι, φεύγουν από τη ζωή, το ξέρω. Πίστεψε με, το ξέρω ότι φεύγουν από τη ζωή μικρά παιδιά, αλλά εσύ είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος συγκριτικά με άλλους ανθρώπους, οι οποίοι είναι αυτό που λέμε φεύγουν γρήγορα ή καθαρίζουν γρήγορα για να ησυχάσουν, να μην υποφέρουν αυτοί οι άνθρωποι, να μην πονέσουν, να μην έχουν. Η οδύνη είναι ό,τι χειρότερο. Οκ, ξέρω, θα με κράξουν μερικοί, υποστηρίζουν ότι όταν έχει έρθει η στιγμή να σε πάρει ο Θεός, θα σε πάρει, αλλά παιδιά, υπάρχουν άνθρωποι που νομίζω υπάρχουν περιπτώσεις, και φυσικά και πάλι δεν αναφέρομαι σε σένα, υπάρχουν περιπτώσεις που άλλος είναι σε χρόνια κινησία, υποφέρει, πονάει και νομίζω ότι αν ο ίδιος του έλεγε παιδιά δεν μπορώ άλλο, θέλω να μου κάνετε ευθανασία, θα πρέπει να υπήρχε, δεν γίνεται. Δηλαδή δεν υπάρχουν δεοντολογικές επιτροπές να πούνε ότι, ή ηθικές επιτροπές να πούνε ότι ρε φίλε, ο άλλος είναι 2 χρόνια, 3, 5 χρόνια, ξάπλα στο κρεβάτι, φυτό, είναι αλλά ζει και έχει αντίληψη. Αυτός γιατί να υποφέρει, γιατί να
πονάει επειδή υπάρχουν αυτές, δυστυχώς, αυτές οι θρησκευτικές, οι θεολογικές, ας το πούμε έτσι, απόψεις ότι, ξέρεις, άμα κάνουμε αυτό το πράγμα θα πάει στην κόλαση ο άλλος, έτσι. Δεν υπάρχει. Ποια κόλαση? Εδώ μιλάμε όλος ότι υποφέρει σαν το σκυλί. Οι φιλόζωοι στην Ελλάδα και οπουδήποτε αλλού, ένα σκυλί. Δεν το κάνουν έτσι. Και η αλήθεια είναι ότι εγώ αυτό που θα σου πω τώρα, Λεωνίδα, και σε όλους τους φίλους του καναλιού, δεν το έχω πει ποτέ. Αν δείτε ένα τετράποδο το οποίο υποφέρει και το οποίο είναι μισοφαγωμένο, έτσι, από σκουλίκια, θα το αφήσετε να υποφέρει, ενώ ξέρετε ότι αυτό το σκυλάκι π.χ. έχει καθαρίσει, έχει πεθάνει, αλλά βογκάει από τον πόνο επί 10 ώρες και εσείς αντέχετε να μην το σκοτώσετε ή σε εισαγωγικά να μην το κάνετε ευθανασία στο Δήμο και να υποφέρει, να πονάει? Ποιος ο λόγος? Δηλαδή, πραγματικά, σε κάποιες περιπτώσεις νομίζω πως είμαστε πολύ φάουλ. Στη δικιά του την περίπτωση που εννοείται ότι μπορούσε να γίνει κάτι, έγινε, νομίζω, οτιδήποτε μπορούσε να γίνει. Οι άνθρωποι, νομίζω, στην Αγγλία κάναν τα πάντα. Είπες 4 χειρουργία, το πρώτο κράτησε 17 ώρες, έχω σημειώσει. Δεν υπάρχει. Ναι. Δεν υπάρχει. 17 ώρες, δηλαδή, τι κάναν 17 ώρες? Ήταν πολύπλοκη η περίπτωση, γιατί έπρεπε πρώτα να υπήρχε ο αναισθησιολόγος, υπήρχε ο ογκολόγος, υπήρχε ο πλαστικός χειρούργος. Έπρεπε να προσέξουν πάρα πολύ, γιατί έπρεπε να μου κόψουν το πρόσωπο, να κόψουν όλα τα νεύρα, να αφαιρέσουν τα νεύρα, να κάνουν ό,τι κάνουν. Δεν ξέρω, εντάξει, δεν είμαι γιατρός για να ξέρω όλες τις λεπτομέρειες. Και στο τέλος ο πλαστικός χειρούργος για να κάνει ό,τι μπορέσει προσωρινά, γιατί βασικά χρειάζομαι και άλλες πλαστικές εγχειρήσεις, απλά επειδή υπάρχει ραδιενέργεια ποσοστό μεγάλο ακόμα στο πρόσωπο, μου λέει ο γιατρός ότι πρέπει να περιμένουμε ακόμα μερικά χρόνια, διότι εάν θα γίνει πλαστική τώρα εγχείρηση, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να μην πετύχει λόγω της ραδιενέργειας. Λόγω της ραδιενέργειας, συγγνώμη λίγο. Ναι. Γιατί θα τρελαθούμε τώρα, γιατί εδώ πέρα στην Ελλάδα ούτε καν αυτά τα αναφέρουν. Μετριέται αυτό το πράγμα? Μετριέται? Η ποσότητα ραδιενέργειας που υπάρχει στο κεφάλι είναι μετρήσιμη? Ναι, με μαγνητικές που κάνω μια φορά το χρόνο, μετράει την ποσότητα, ναι. Απίστευτο. Συγγνώμη λίγο, αυτό το ακούω πρώτη φορά. Ναι. Με μαγνητικές. Τρομερό. Ξέρεις τι επίπεδο έχεις? Στο έχουν πει, το έχουν αναφέρει? Όχι, ακριβή νούμερο δεν μου είπε, αλλά μου λέει ακόμα είναι σε υψηλό ποσοστό. Μισό λεπτάκι λίγο. Αν θυμάσαι, σου είχα πει ότι υπάρχουν, εντάξει τώρα αυτά μεταξύ μας, ότι υπάρχουν κάποιες, δεν είναι εγκεκριμένα δηλαδή εννοείται από τους γιατρούς, ότι υπάρχουν κάποιες ουσίες, έτσι. Δεν ξέρω βέβαια τώρα κατά πόσο να τα αποκρίνονται όλα αυτά στην πραγματικότητα, όπως είναι π.χ. ο ζεόλιθος, όπως είναι διάφορες άλλες φυσικές ουσίες, οι οποίες οι Γερμανοί τις λένε κλινοπτυλολίτ, οι οποίες μπορούν, είναι το βασικό συστατικό, να φανταστείτε, του ζεόλιθου, οι οποίες μπορούν ακριβώς να κάνουν αυτή τη δουλειά. Δηλαδή, να τραβήξουν, επειδή περιέχουν πολλά αρνητικά ιόντα, να τραβήξουν δηλαδή αυτές τις ραδιενεργές ουσίες και να τις απομακρύνουν από το σώμα. Όπως είναι και, φαντάζομαι, ο μαϊδανός, όπως είναι το σέλερι που σου είχα πει, και γενικά οτιδήποτε είναι πράσινο έχει απίστευτη δύναμη, τα σέσκουλα, τα σπανάκια, όλες αυτές οι πράσινες συντροφές, οι οποίες στην Ελλάδα κυριολεκτικά αυθονούν, όλες αυτές οι τροφές μπορούν να φανούν θεραπευτικότατες σε αυτές τις περιπτώσεις, βέβαια εφόσον είναι βιολογικές, εφόσον δεν έχουν φάει 5.000 κιλά σπρέι και εφόσον πάνω κάτω έχουν καλλιεργηθεί σε καλό και γόνιμο έδαφος. Τι τρως? Μία απλή ερώτηση μετά από όλα αυτά. Τι τρως? Δηλαδή τώρα πώς τρέφεσαι? Τρώω τα πάντα τώρα. Τα πάντα. Τρως τα πάντα. Ναι. Δεν έχεις θέμα. Όχι. Δεν σε έπιασε κάποια αιμονή, δηλαδή να πεις, όπως πάρα πολλοί άλλοι το παθαίνουν αυτό, θα τρώω εκείνο, θα κάνω αυτό, μίξερ, αυτά, να μπλεντάρω κάποιους, δηλαδή. Όχι. Κάποιοι οποίοι πραγματικά δεν έχουν τίποτα, είναι πολύ υποχόνδροι και νομίζω ότι κάνουν πολλές φορές υπερβολές. Έχω ακούσει, ιστορίες όταν ήμουν στην Αθήνα.
Παιδιά, ακούστε και αυτό, όλοι όσοι βλέπετε αυτή την εκπομπή, είναι πραγματικά τραγικό αυτό που γίνεται. Μην το παρακάνουμε με την ομοφαγία ή με τον βεγγανισμό. Υπάρχει μια περίπτωση ενός ανθρώπου στην Αθήνα, ο οποίος κατάντησε, γιατί κατάντησε, να τρώει 2 και 3 μαρούλια την ημέρα, Λεωνίδα. Μόνο. Έτρωγε μόνο πράσινα, μόνο, τίποτα άλλο. Και εννοείται ότι αυτός ο άνθρωπος πέθανε από ασιτεία. Γιατί έπεσε θύμα κάποιων ανθρώπων οι οποίοι λέγανε ναι, ωραία τα πράσινα, ωραία και τα φρούτα, αλλά χρειαζόμαστε και πρωτεΐνες, χρειαζόμαστε πλήρεις τροφές για να μπορούμε να λειτουργούμε έτσι, σαν ένα βιοελεκτρικό σύνολο που είμαστε. Το μόνο που η διαφορά τώρα μετά την περίπτωση αυτό που έτυχε, έχω ελαχιστοποιήσει πάρα πολύ τη ζάχαρη. Γιατί δεν ήξερα πριν, δεν γνώριζα ότι η ζάχαρη προκαλεί πάντα σε πολλές περιπτώσεις καρκίνο, οπότε έχω στο ελάχιστο χρησιμοποιώ ζάχαρη. Στο ελάχιστο χρησιμοποιείς ζάχαρη, γιατί, ναι, γιατί ξέρουμε όλοι ότι η ζάχαρη είναι ίσως η πιο αγαπημένη τροφή για τους καρκίνους, έτσι. Μιλάμε, τους τρέφει όσο νομίζω τίποτα στον κόσμο. Και καφεΐνη, γιατί και η καφεΐνη προκαλεί καρκίνο. Και η καφεΐνη προκαλεί καρκίνο. Ναι, το έχω ψάξει και το... Ναι. Έχω κάνει στο άλλο μου το κανάλι, στο Carpe Diem, πάρα πολλά βίντεο για την καφεΐνη, αλλά ο κόσμος νομίζω πως δεν ήταν έτοιμος να το ακούσει αυτό το πράγμα. Όχι, γιατί είμαι σίγουρος, από σένα το άκουσα, ναι, γιατί πάνε και στο άλλο κανάλι, από σένα το άκουσα και το μάθα. Και έκοψα την καφεΐνη, οπότε πίνω τώρα μόνο την καφεΐνη. Ναι, η καφεΐνη είναι ένας πολύ ύπουλος παράγοντας, γιατί ενώ ξέρουμε ότι σε πολλούς τύπους καρκίνου επιδράει θετικά και το λένε και δεν ξέρω αν αυτές οι έρευνες είναι σποσαρισμένες. Αυτό δεν ξέρω. Δηλαδή, π.χ. στο καρκίνο του παγκρέατος, ότι βοηθάει. Στο καρκίνο του εντέρου, ότι βοηθάει. Αλλά προκαλεί αλλού προβλήματα στο σώμα. Κουράζει τα πινεφρίδια, δεν κοιμάσαι καλά, δεν ξεκουράζεσαι καλά, δεν παράγεις μελατονίνη, που σημαίνει ότι είσαι ανά πάσα στιγμή επιρρεπής. Αν έχεις χρόνια έλλειψη ύπνου, κάποια στιγμή να σου παρουσιαστεί κάποιο πρόβλημα. Όποιος δεν κοιμάται καλά, το ξέρουμε αυτό όλοι. Έτσι, οι παππούδες που φτάνουν, ας πούμε, τα 90 και τα 100, ξέρουμε ότι ο νούμερο ένα παράγοντας που λένε πάντα και επικαλούνται όταν τους ρωτάνε ποιο είναι το μυστικό σου, λένε ένας πάρα πολύ καλός ύπνος και νωρίς. Νωρίς, κοιμούνται από νωρίς. 9, 9.30, 10 η ώρα. Και αυτό το έχει αποδείξει και η επιστήμη, άσχετο τώρα με αυτό που συζητάμε σήμερα, ότι οι άνθρωποι που κοιμούνται νωρίς, 8.30, 9 η ώρα, όσο και αν φαίνεται παράξενο, η κάθε ώρα που θα κοιμηθούν πριν τις 12, σε επίπεδο ανάπλασης των κυτάρων, είναι σαν να κοιμήθηκες 2 ώρες. Είναι τρομερό. Είναι σαν να κοιμήθηκες 2 ώρες. Οπότε αυτοί οι άνθρωποι σηκώνονται 5-6 η ώρα, μπορεί να έχουν κοιμηθεί 8 ώρες, αλλά οι 2-3 ώρες που κοιμήθηκαν πριν τις 12 προσμετρούνται ως διπλές. Άρα ο οργανισμός τους είναι πολύ πιο ντούρος από την όλοι υπόλοιποι άνθρωποι. Άσχετο, έτσι. Ήθελα να το αναφέρω και αυτό, καθώς πάρα πολλοί κόσμος αναρωτιέται ποιο είναι το μυστικό της μακροζωίας. Τώρα, μία προσωπική ερώτηση. Ναι. Φαντάζομαι δεν το έχεις βάλει κάτω. Σκοπεύεις να ζήσεις πολλά χρόνια. Έχεις πλάνο να πεις εγώ ακολουθώ 5 κανόνες στη ζωή μου για να μπορέσω να φτάσω όσο πιο μακριά μπορώ ηλικιακά. Θα σου πω. Θα ξεκινήσω όμως από τη στιγμή που μετά το χειρουργείο, θα το πω σιγά σιγά, εάν δεν τρώω το χρόνο. Καθόλου. Ήμουνα στην εντατική για τις επόμενες 2 εβδομάδες με το που βγήκα από το χειρουργείο. Ήμουνα με τραχιοστομή. Δεν μπορούσα να αναπνεύσω τίποτα από το στόμα μου. Ήταν μεγάλο βάσο. Ήταν η μόνη περίπτωση στην εντατική που είπα παρατούμε. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Δηλαδή κάθε 5 λεπτά έπρεπε η νοσοκόμα, γιατί ήμουνα ένας με ένας στην εντατική, να μου αφαιρεί με σωλήνα τα υγρά, γιατί βγαίνουν τα υγρά από το πνεύμονα. Σαν να είναι συντριβάνι που λένε, να σου το πω έτσι, θα καταλάβεις. Πνιγόμουν και λέω... Πνιγόσουνα. Ναι.
Λέω δεν μπορώ, δεν αντέχω άλλο. Λέω. Όποιος και αν είσαι, λέω πάνω, λέω πάρε με μαζί σου, δεν αντέχω άλλο. Τι αφαίρωση είναι στο κόμμα, Υγρό, τώρα τι υγρό ήταν αυτό από τα πνευμόνια δεν ξέρω. Δεν θυμάμαι τώρα να σου πω ακριβώς. Ναι, το έχουν ζήσει συγγενείς με αυτό που αναφέρεις τώρα. Είναι οδυνηρότατο. Να συνεχίσω. Κάθε πρωί ερχόταν η σύζυγός μου με τις κόρες μου και αυτή η φωτογραφία μου έμενε κάθε βράδυ γιατί δεν μπορούσε να κάτσει και τη νύχτα και στην εντατική απαγορευόταν. Ερχόταν το κοριτσιό μου οι φωτογραφίες μπροστά στη σκέψη μου και λέω δεν το βάζω κάτω, θα το παλέψω και έτσι το πάλεψα. Και τώρα για το μέλλον μου, τι διαπίστωσα όταν ήμουν στην εντατική, ότι δεν αξίζει για τίποτα και για κανέναν να στεναχωριέμαι, να χαραμίσω ένα δευτερόλεπτο, να στεναχωριέμαι για οτιδήποτε θέμα. Μπράβο. Οπότε, ναι. Οπότε τώρα, ό,τι προβλήματα και γιατί οικονομικά προβλήματα μου έχει αφήσει αυτό ο καρκίνος, γιατί εντάξει, είχα ανοιχτεί όσο εργαζόμουν, είχα πάρει κάποια δάνεια, τώρα φυσικά. Αλλά το καλό είναι με την Αγγλία ότι μου παγώσαν όλα τα χρέη. Κατευθείαν. Αυτό δεν θα υπήρχε στην Ελλάδα. Δεν θα υπήρχε στην Ελλάδα. Όχι. Τα χρέη θα συνέχιζαν να τρέχουν κανονικά. Δεν πάνε να σε καταραμένουν από το Θεό 2.000 φορές. Δεν υπάρχει περίπτωση στην Ελλάδα να σου σβήσουν τα χρέη. Θα σου προσθέσουν κι άλλα μπορούν, θα σου βάλουν κι άλλα στην πλάτη, θα πούνε στα παιδιά σου: δεν θέλετε κάτι αποποίηση κληρονομιάς. Χεστήκαμε, δεν μας νοιάζει. Αρκεί να ψοφήσεις όσο πιο γρήγορα γίνεται, να καθαρίζεις, να έρθουν οι επόμενοι. Πραγματικά βρικόλακες. Στην Αγγλία λοιπόν σου τα πάγωσαν. Ναι, κατευθείαν, ναι. Έκανα η σύζυγός μου, γιατί δεν μπορούσα εγώ να συμπληρώσω τη φόρμα, γιατί ήμουν στον κόσμο μου, με τις μορφήνες και όλα αυτά. Ναι, λογικό. Έστειλε το αίτημα και στη βδομάδα πάνω πήρε την απάντηση, ναι, κανένα πρόβλημα. Περαστικά, μου ευχηθήκαν οι άνθρωποι όλες οι δύο τράπεζες περαστικά και έτσι τα παγώσαν όλα. Υπάρχει νόμος, εντάξει, τώρα δεν θέλω να μου πούνε κλέφτη, αλλά υπάρχει νόμος ότι στην εξαετία, τώρα δεν ξέρω αν ισχύει, επειδή σε έχουν παγώσει, ότι διαγράφονται τα χρέη στην εξαετία. Υπάρχει νόμος. Γιατί λες τώρα 18-24, είναι 6 χρόνια που, το έχω συγκρατήσει σωστά, 18-24, 6 χρόνια όπου ουσιαστικά δεν εργάζεσαι. Ναι, δεν εργάζομαι, δεν μπορώ να εργαστώ. Δεν φταίς εσύ γι' αυτό. Νομίζω πως δεν είναι δικό σου το φταίξιμο. Δηλαδή, οι Άγγλοι δηλαδή, σε εισαγωγικά καταλαβαίνουν το χτύπημα της μοίρας, της τύχης και σου λέει ο άνθρωπος, εφόσον έχει περάσει κάτι τέτοιο, τι να περιμένουμε από αυτόν. Νομίζω ότι είναι ανθρώπινο αυτό. Εγώ αυτό δεν το περίμενα από τους Άγγλους. Πραγματικά δεν το περίμενα, να σου πω την αλήθεια. Εγώ το περίμενα γιατί, εντάξει, βυσμένο χρόνια στην Αγγλία, οι Άγγλοι, να σου το πω, είναι πάντα τυπικοί σε όλα. Δηλαδή, αυτό που θα σου πούνε, αυτό θα, και ας μην τους αρέσει. Και ας πούνε κάτι λάθος και μετά το σκεφτούν, θα τηρήσουν αυτό το λόγο που είπαν. Απίστευτο. Ναι. Ναι, νομίζω πως αυτό δεν παίζει στην Ελλάδα. Γιατί κάνουμε μια σύγκριση, έτσι, πώς είναι τα πράγματα στην Ελλάδα, πώς είναι εκεί. Νομίζω ότι είμαστε πραγματικά πάρα πολύ πίσω. Ειδικά σε θέματα πρόνοιας, νομίζω ότι είμαστε πάρα πολύ πίσω. Και πριν από λίγο, νομίζω ότι πάρα πολλοί φίλοι το γράφουν από κάτω, ότι όλα όσα μας αναφέρεις δεν τα έχουν ξανακούσει ποτέ. Δεν τα έχω ξανακούσει. Είναι πρωτόγνωρα για το κοινό του καναλιού. Και για μένα τα πουτάζεις. Και για μένα τα πουτάζεις και να σου πω, είμαι ευχαριστημένος που το έζησα αυτό σε μια βάση, να σου το πω έτσι, γιατί συνειδητοποίησα ότι η ζωή είναι πολύ μικρή και δεν αξίζει για τίποτα, όπως είπα και προηγουμένως, να τη χαραμίσει ούτε ένα δευτερόλεπτο, ούτε ένα δευτερόλεπτο. Κοίτα τι μας γράφει από κάτω ο Άλεξ. Το 2004 είχα και εγώ μια εμπειρία με 2 λίτρα υγρό στον πνεύμονα. Ήμουν μια κλωστή από το να φύγω, αλλά τελικά τα κατάφερα μετά από αρκετές ημέρες νοσηλείας. Όντως η ψυχολογία παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Νομίζω ότι και ο Άλεξ πρέπει να τράβηξε πάρα πολύ μαρτύριο, πάρα πολύ μεγάλο λούκι. Και είπες και πριν, έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο. Παλικάρι ο Άλεξ είναι πάρα πολύ καιρό στο κανάλι. Από την πρώτη μέρα είναι ένα από τα πιο τίμια μέλη του καναλιού και νομίζω πως και με τον Άλεξ στο μέλλον, άμα φυσικά συμφωνήσει και αυτός, θα ήθελα να τον δει το κανάλι, φυσικά αν και εφόσον θέλει, γιατί όπως ανέφερα και σε εσένα και στους υπόλοιπους φίλους, φέτος νομίζω έχει έρθει η χρονιά όπου θα μιλήσουν επιτέλους άνθρωποι, γιατί αυτό που λείπει στην Ελλάδα
Λεωνίδα, είναι εκπομπές σαν τη σημερινή, όπου άνθρωποι μπορούν να μιλήσουν αυτό που πέρασαν, αυτό που έζησαν και να το μεταφέρουν και στους υπόλοιπους. Και σήμερα, μέσα σε 40 λεπτά, πόσα πράγματα δεν έχουμε πει και πόσα πράγματα δεν έχουν μάθει οι άνθρωποι που παρακολουθούν αυτό το κανάλι. Η Κατερίνα σου γράφει ήρωας ο Λεωνίδας, μπράβο του και να είναι πάντα καλά και δυνατός και να χαίρεται κάθε μέρα. Έχω πάθει πλάκα, γράφει από κάτω η Κατερίνα. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Ναι. Τώρα, η οικογένειά σου, θέλω να σου... Ναι, πες εσύ και θα σου ρωτήσω. Ναι, θέλω να τονίσω, ο βασικός σκοπός μου που βγήκα σήμερα στην εκπομπή σου ήταν ότι εάν υπάρχει περίπτωση, χτυπάω ξύλο να μην υπάρχει τέτοια περίπτωση, κάποιος που μας βλέπει ή κάποιος γνωστό τους ή έστω κάποιος άγνωστος έχει το ίδιο πρόβλημα με εμένα, ναι, θα χαρώ πολύ να βοηθήσω με όποιο τρόπο μπορώ, δηλαδή με θέμα ψυχολογίας, τι βήματα πρέπει να κάνει κτλ. Αυτό το έχω κάνει όρκο ζωής, να βοηθήσω όποιον έχει το ίδιο πρόβλημα, έχει το ίδιο πρόβλημα με εμένα, ναι. Έχεις κάποιο, δεν ξέρω, θα θέλεις, επειδή αυτό δεν το έχουμε συζητήσει, θα θέλεις να αφήσεις κάποιο email στα παιδιά, κάπως να έχουν έναν τρόπο να επικοινωνήσουν μαζί σου αυτοί οι άνθρωποι, κάποιος άνθρωπος που να έχει θέμα? Ο σύνδεσμος του Facebook, αλλά τώρα δεν ξέρω πώς να το κάνω, γιατί ναι, γι' αυτό και δεν θα μπορέσω. Αλλά γι' αυτό το λέω. Θα σου στείλω μετά το σύνδεσμο και καρφίσαι το στα σχόλια από κάτω. Εντάξει. Αυτό είναι το μόνο εύκολο. Νομίζω ότι πάρα πολλοί κόσμος θα ήθελε, γιατί ξέρεις ότι με το ζήτημα αυτό αυτής της αρρώστιας, ασθένειας, ας το πούμε έτσι, δεν είναι μόνο να το έχεις περάσει σε ένα συγκεκριμένο σημείο του σώματος, οπουδήποτε σε χτυπήσει έχεις πρόβλημα. Οπουδήποτε, είτε στην ψυχολογία, είτε σωματικά. Το αναφέραμε και πριν με τις γυναίκες που έχουν πρόβλημα με τους λεφαδένες, που δεν μπορούν να δουλέψουν. Εγώ σε καταλαβαίνω, γιατί το ξέρω από πολύ στενό μου συγγενικό πρόσωπο. Δεν μπορείς να δουλέψεις. Δεν μπορείς δηλαδή να ζοριστείς παραπάνω. Δεν ξέρω σε τι φάση βρίσκεσαι εσύ, πόσο δηλαδή μπορείς να κινείσαι, να αθλείσαι. Μπορείς να αθληθείς? Ένα βασικό ερώτημα. Μπορώ να αθληθώ, αλλά σιγά σιγά, γιατί πρέπει να κάνω κάποια αρχικά βήματα, λόγω επειδή με πονάνε οι ομοπλάτες, λόγω επειδή μου κόψει τις λεφαδένες. Το αριστερό πόδι, το μισοκόκαλο και το κρέας είναι κομμένο και λόγω της έκανε τις πλαστικές έπρεπε. Θέλει σιγά σιγά. Δεν υπάρχεις. Πραγματικά νομίζω ότι είναι μία από τις πιο απίστευτες ιστορίες. Εγώ σου είπα, μπορεί να γελάω, αλλά νομίζω ότι εν ζωή οι άνθρωποι στην ηλικία σου είναι πολύ μετρημένοι να έχουν περάσει τόσα πολλά πράγματα, να έχουν βγει αλόβητοι και να συνεχίζουν να πολεμάνε. Αυτό που μου έδειξες πριν και νομίζω το αριστερό στο μπράτσο είναι. Ναι, ναι. Δεν θα το δείξουμε αυτό. Υπάρχουν και πιο μεγάλοι ήρωες από μένα. Υπάρχουν περιπτώσεις που υπάρχουν άνθρωποι που είναι κομμένοι το σώμα τους, παράδειγμα, τους λείπουν χέρια, πόδια, οπότε αυτές οι περιπτώσεις. Υπάρχουν πιο μεγάλοι ήρωες. Ναι. Αυτοί οι άνθρωποι είναι για μένα υποδείγματα αντίστασης, υποδείγματα αντοχής και ψυχής. Νομίζω ότι αυτή είναι πάνω απ' όλα. Η Ηλιάνα συνδέθηκε και γράφει: να είστε πάντα καλά, κύριε Λεωνίδα. Μεγάλη συγκίνηση η ιστορία σας, αλλά και η πρόθεση προσφοράς σας. Πάντα γερός. Επίσης, η Ηλιάνα από τις πρώτες μέρες στο κανάλι. Βλέπω ότι σήμερα και ο Ντίο Λαγούδης συνδέθηκε. Γράφει: ευχαριστούμε, κύριε Λεωνίδα. Ο Άλεξ σου γράφει: Λεωνίδα, σου εύχομαι τα καλύτερα και είμαι σίγουρος ότι θα τα έχεις με τέτοια ψυχή. Τι παραπάνω. Δηλαδή, βλέπω ότι τα παιδιά που είναι πάρα πολύ καιρό στο κανάλι. Σήμερα βλέπω δηλαδή ότι τα άτομα που είναι πάρα πολύ καιρό στο κανάλι ήθελαν οπωσδήποτε να ακούσουν την εμπειρία σου. Που σημαίνει ότι κάτι οσφρίστηκαν, κάτι κατάλαβαν δηλαδή. Κατάλαβες να σου πω. Τελευταία ερώτηση και θα ήθελα στο σημείο αυτό να πω και σε όλα τα παιδιά που είναι αυτή τη στιγμή συνδεδεμένα να κάνετε ένα like για τον Λεωνίδα και φυσικά όσοι θέλετε να κοινοποιήσετε αυτή την εκπομπή για να μπορέσουν να την δουν περισσότεροι άνθρωποι. Η οικογένειά σου, τελευταία ερώτηση, Λεωνίδα, πώς το είδαν, πώς σου στάθηκαν, πώς είναι σήμερα? Μου στάθηκαν την πρώτη στιγμή. Η σύζυγός μου βοήθησε πάρα πολύ και ψυχολογικά και να με βοηθήσει στα διάφορα, γιατί δεν μπορούσα ούτε να κάνω μπάνιο μόνος μου. Ήθελα κάποιο στήριγμα. Ναι. Τώρα μου φαίνεται σαν να μην φυσιολογικά. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα και αυτό πρέπει να είναι. Δηλαδή δεν πρέπει να μου δείχνουν συμπόνια κτλ. Δεν τρέχει τίποτα τώρα. Όλα είναι φυσιολογικά. Θέλω όμως να τονίσω, γιατί είμαι δεσιαστηγμένος σε ένα πράγμα, ότι όλη αυτή η ιστορία έχει κάποιο αντίκτυπο. Δηλαδή?
πολλοί άνθρωποι από τους φίλους μου ειδικά με κάνανε πέρα λόγω της εμφάνισής μου τώρα. Αλλά δεν με ενοχλεί, σε όποιον αρέσει. Εγώ συνεχίζω κανονικά τη ζωή μου και σε όποιον αρέσει. Αναφέρεσαι σε Έλληνες ή και Άγγλους. Θα σου πω γιατί έχει σημασία. Δεν το ρωτάω. Σε Έλληνες, γιατί όλοι οι φίλοι μου είναι Έλληνες. Εντάξει, έχω κάποιους φίλους Άγγλους, συνάδελφοι βασικά όταν ήμουν στη δουλειά. Εντάξει, έχουμε χάσει επαφές τώρα. Ο δρόμος Σταύρου γράφει από κάτω, μια παρένθεση, είμαι τετραπληγικός 13 χρόνια και πονάω ασταμάτητα. Ο άνθρωπος είναι γίγαντας αν το θέλει. Τι θες να πεις για αυτόν τον άνθρωπο, τρομερός τώρα. Δηλαδή, τι αντοχή έχουν κάποιοι άνθρωποι. Και πώς έτυχε και μπήκε στο... Εγώ δεν θα τα καταφέρει. Δεν πες καταφέρει, Όχι, με τίποτα. Γι' αυτό σου λέω, υπάρχουν πιο μεγαλύτερος από μένα. Ναι. Σε αυτό που είπες πριν, ότι άνθρωποι απομακρύνονται, είτε επειδή, δεν ξέρω, το θεωρούν αποκρουστικό, τους ενοχλεί ή ότι θα βγουν έξω μαζί σου και θα κάνουν. Έχω να σου πω ότι σε αυτό το πράγμα, όσο και αν δεν θα το πιστέψουν τώρα οι φίλοι του καναλιού, οι Γερμανοί είναι ακριβώς το αντίθετο. Φυσικά θα βρεις και εκεί, εννοείται. Θα βρεις και εκεί πέρα άτομα που είναι, να μην πω τώρα τι είναι, αλλά υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι στη Γερμανία οι οποίοι δείχνουν τρομερή συμπόνια όταν ο συνάνθρωπός τους έχει πολύ μεγάλο πρόβλημα. Δηλαδή, ενώ οι ίδιοι άνθρωποι απέναντι στους υγιείς είναι λίγο πιο κρύοι, λίγο πιο απομάκρυνοι, λίγο πιο παράξενοι, όταν ένας άνθρωπος έχει πρόβλημα, έτσι, ένα θέμα υγείας, πέφτουν με τα μούτρα πάνω του και είναι τρομερό αυτό πόσο από κοντά τον έχουν και πόσο πολύ τον στηρίζουν πνευματικά. Και τώρα ακούω ακριβώς το αντίθετο, ας πούμε. Εγώ προσωπικά, να ξέρεις, σαν Γιάννης το λέω, έτσι. Χαίστηκα για την εμφάνιση του αλλού και έτσι μιλάω. Αυτό είναι ο τρόπος μου. Χαίστηκα. Δεν με ενδιαφέρει ποτέ ο άλλος πώς φαίνεται. Και δεν θα έπρεπε να έχει σημασία. Δηλαδή, γιατί να έχει σημασία. Όταν ήμουν 6 χρονών έκανα χειρουργείο στο πόδι. 8 χρονών ξανά έκανα. 9 χρονών ξανά έκανα. Ήμουν με έναν Τούρκο, με τον Έρολ. Το θυμάμαι ακόμα να φανταστείς. Με τον Έρολ στο ίδιο το δωμάτιο, ο οποίος Έρολ ήταν σε χειρότερη κατάσταση από μένα. Γιατί τον Έρολ τον είχαν βάλει κυριολεκτικά μέταλλα, σίδερα στα πόδια. Εγώ δηλαδή, ενώ είχα χειρουργήσει πίσω το πόδι μου, ο Έρολ ήταν σε ακόμα μεγαλύτερη, σε πιο άσχημη κατάσταση, ας πούμε, από μένα. Και αυτό που μου έκανε εντύπωση από τότε ήταν το μεγάλο κουράγιο που του έδιναν και οι συγγενείς του και οι γονείς του και οι νοσηλεύτριες. Όλοι. Απίστευτο. Πού? Στη Γερμανία, έτσι. Στη Γερμανία. Και φυσικά ο Έρολ έγινε μια χαρά. Τον είδα μετά από πολλά χρόνια, μετά από 10 χρόνια. Στο σταθμό των τρένων κούτσενε λίγο το παιδί, του είχε αφήσει κουσούρι, αλλά ήταν μια χαρά. Περπατούσε. Και για ποιο λόγο έναν άνθρωπο ο οποίος έχει ένα μικρό, σε εισαγωγικά, κουσούρι, για ποιο λόγο να τον κάνεις πέρα? Ας πούμε, σε σένα ποια ήταν η δικαιολογία? Η εμφάνισή μου ήταν δικαιολογία, αλλά η βασική αιτία που με έκανα πέρα, αλλά δεν μπορούσαν να μου το πούνε, ήταν ότι είχα αναθεώρησει τον χριστιανισμό από την ημέρα που σε γνώρισα. Δεν ξέρω, έχεις μια τέτοια δύναμη, με μαγνήτησε πάρα πολύ και έτσι άρχισα και το έψαχνα κι εγώ, επιβεβαίωνα αυτά που έλεγες και έτσι άρχισα να θεωρώ τις απόψεις για τον χριστιανισμό, τις κοινοποιούσα στο Facebook και έτσι βρήκανε τη δικαιολογία να με κάνουν πέρα με την εμφάνισή μου. Ωραία. Η Μαρία Παπαγεωργίου, θα σου πω σε λίγο σε αυτά που λες. Μαρία Παπαγεωργίου, τι ψυχή και τι βιώματα, άξιος, σε αποφεύγουν, ανατριχιαστικό. Ο φόβος υπαγορεύει τέτοια σκληρότητα. Ο Ντίο σου γράφει, ίσως έτσι φάνηκαν οι αληθινοί φίλοι. Η Μαρία σου γράφει, ο κύριος Λινίδας είναι εγωιτευτικότατος, πάντως δεν καταλαβαίνω σε ποια δυσμορφία αναφέρεστε ειλικρινά. Φαντάζομαι αναφέρεσαι στην αριστερή σου την πλευρά, η οποία έχει πιο μεγάλο πρόβλημα σε σύγκριση με την δεξιά, έτσι. Είναι από εδώ μεριά. Και φυσικά και το μάτι που ξέρεις, δεν ξέρω αν η Μαρία και οι λοιποί φίλοι το είδανε, το μάτι που είναι τεχνητό, πώς να το χαρακτηρίσω. Ναι, τεχνητό. Ναι. Απλά όταν θα κοιμάμαι τη νύχτα, το βγάζω γιατί
θηλυκών έχω κόλλα, ειδική κόλλα του νοσοκομείου και στέκεται έτσι στο πρόσωπο. Και στέκεται στο πρόσωπο. Νομίζω πως δεν υπάρχει πρόβλημα. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Αυτό που ζωγράφει και ο Ντίο Λαγούρης, ότι έτσι φάνηκαν οι αληθινοί φίλοι. Και από τη μία πιστεύω είναι ότι είναι προτιμότερο. Μπήκε λίγο και ο Κώστας από την Αυστραλία. Οι φίλοι μας γνωρίζουν στις καλές μας γνωρίζουν στις καλές μέρες μας. Στις κακές μέρες γνωρίζουμε εμείς τους φίλους μας. Μπράβο, Λεωνίδα, πολεμιστής της ζωής έβγε. Σου γράφει ο Κώστας από την Αυστραλία. Να είσαι καλά, Κώστα μου. Παλικάρι. Απίστευτος. Να είσαι καλά, Κώστα. Καλησπέρα, Κώστα, στην Αυστραλία. Έχω φίλο στην Αυστραλία, στο Queensland. Πολύ καλά. Λοιπόν, αυτό που λέγαμε, να μείνουμε λίγο σε αυτό που λέγαμε, ναι, λίγο πιο πριν. Γιατί κόλλησα τώρα λιγάκι, το οποίο για μένα ήταν πιο σημαντικό. Φύγανε οι φίλοι. Εσύ κάποια στιγμή άρχισες να γνωρίζεις το κανάλι. Γιατί μέχρι στιγμής μιλάμε 50 λεπτά, αλλά δεν έχουμε αναφέρει ακόμα πώς γνώρισες τη θετική του απομείνη. Ποιο ήταν το πρώτο βίντεο, τα πρώτα βίντεο, τι σε τράβηξε δηλαδή στο κανάλι. Τι ήταν αυτό που είπες, αυτός εδώ κάτι μπορεί να έχει να πει καλό. Βασικά μου αρέσει πάντα στο YouTube γενικά να κάνω το search που λέμε στα ελληνικά, πώς είναι, γιατί έχω ξεχνά και τα ελληνικά μου. Να κάνεις search. Πώς είναι το search? Αναζήτηση. Για μυθολογία, αρχαία ιστορία και ελληνική και ξένη, ας πούμε. Γιατί παρακολουθούσα πριν γνώρισα εσένα και το φίλο στον Κοσμά. Δεν είχα γράψει ποτέ σχόλιο στο κανάλι του, αλλά μ' άρεσε πάντα, γιατί μάθαινα πράγματα, όπως μάθαινα και από σένα πράγματα που δεν έχω ακούσει από τον Κοσμά. Και βγήκε στοιχεία στην αναζήτηση και έτσι σε γνώρισα. Και βασικά το πρώτο βίντεο που είδα ήταν ενάντια του χριστιανισμού. Και λέω, τι λέει αυτό. Ποιο ήτανε, θυμάσαι ποιο βίντεο ήτανε? Δεν θυμάμαι, γιατί έχουν περάσει κάτι μήνες τώρα. Δεν θυμάμαι τώρα, να σου πω την αλήθεια. Ναι, για τον Χριστό ήταν. Ναι, γιατί ο κόσμος, νομίζω, πάνω στο θέμα του χριστιανισμού, πραγματικά το λέω αυτό. Εγώ συνεχίζω να έχω μαύρα μεσάνυχτα, αλλά διαβάζω μέρα νύχτα. Και παιδιά, όσοι βλέπετε αυτή τη στιγμή την εκπομπή, πώς είστε μέσα, 2022, και το λέω και σε σένα, Λεωνίδα, αυτές τις ημέρες. Θέλω να είμαι, συγγνώμη, θέλω να είμαι ειλικρινής μαζί σου. Επίσης, και εγώ, παρόλο που δεν μου άρεσε συνεχεία αυτό που παρουσίαζε, ας πούμε, λέω, θέλω να παρακολουθήσω και άλλα βίντεο του. Και μετά ήμουν σε κόντρα, έτσι. Και λέω, κάτσε όμως να το ψάξω όμως. Και ψάχνω και επιβεβαιώνω αυτό που λες, και έτσι άσχια σιγά να επιβεβαιώνω. Εννοείς ότι διάβαζες την Καινή Διαθήκη παράλληλα με αυτά που έλεγα? Δηλαδή, εγώ έβγαινα, τα έλεγα. Εσύ έλεγες, κάτσε να πάρω την Καινή Διαθήκη να δω. Είναι όντως έτσι? Είναι όντως έτσι? Και την Καινή Διαθήκη και στο ίντερνετ και τα πάντα όλα. Και όντως επιβεβαιώνω με αυτά που έψαχνα κι εγώ. Και έτσι σιγά σιγά άρχισα κι εγώ ο ίδιος να θεωρώ το χριστιανισμό. Αν κάνει ο κόσμος λίγη ακόμα υπομονή, και αν ο αλγόριθμος φυσικά μας ευνοήσει, που δεν το βλέπω τώρα τελευταία, γιατί ο αλγόριθμος κάνει ό,τι μπορεί για να προωθήσει το πολιτικά ορθό, αυτά που θα βγουν και την Παρασκευή τώρα, σε 2 μέρες, 3 μέρες, αλλά και τα επόμενα βίντεο για τον χριστιανισμό, προτρέπω όλους τους φίλους του καναλιού να μην τα χάσουν, γιατί επαναλαμβάνω ότι αυτό που έλεγα και χθες, που μου είπε ο κ. Βασίλης στα αποδυτήρια στο ποδόσφαιρο, δεν τα έχει πει κανένας. Και θα είναι, πιστεύω, άκρο συγκλονιστικά, καθώς όλα θα συνδεθούν με τη Ρώμη. Όλα. Το ψωμί βρίσκεται στη Ρώμη. Εκεί είναι όλες οι απαντήσεις. Εκεί ψάχνουμε όλες τις απαντήσεις. Και νομίζω ότι και εσύ θα διαπιστώσεις για άλλη μια φορά, η Δης Όμαση και φυσικά αυτοίκος μάρτυρας, ότι αυτό το κανάλι δεν έχει ανέβει τόσο πολύ τυχαία σε συνδρομητές. Και αυτό μου το λένε και άνθρωποι που με βλέπουν πλέον στον δρόμο και από κοντά, ότι μην αγχώνεσαι. Μπορεί ο αλγόριθμος να μην σε προωθεί, να κάνει τα δικά του, να σε αποκλείουν ή οτιδήποτε άλλο. Εμείς είμαστε εδώ, θα σε βοηθήσουμε και το κανάλι θα γνωρίσει την απήχηση στο κοινό της Ελλάδας κάποια στιγμή. Θα το δούμε αυτό. Θα το δούμε. Λοιπόν, θα ήθελα να σε ευχαριστήσω, να σου πω όχι περαστικά, γιατί δεν είσαι πλέον για περαστικά, σιδερένιος, να είσαι ντούρος, να είσαι δυνατός, να έχεις πάρα πολύ θετική ψυχολογία.
να παρακολουθείς εκπομπές που σου ανεβάζουν την ψυχολογία, να βλέπεις ανθρώπους που είναι θετικοί, να αποφεύγεις ανθρώπους οι οποίοι είναι κακοί και έχουν μύρλα, γιατί όλα αυτά, ξέρεις, λίγο πολύ κατεβάζουν και τις δονήσεις μας και τη χαρά μας και την ενέργειά μας. Αυτή είναι για μένα, από μένα για σένα, η μεγαλύτερη συμβουλή αγάπης που θα μπορούσα να σου δώσω για αυτήν την πραγματική οδύσσια που έχεις περάσει με την υγεία σου. Να είσαι καλά, Γιάννη μου, και θέλω να τονίσω πριν κλείσουμε, να τονίσω σε όλους, όλοι μας έχουμε τα προβλήματά μας. Άλλους λιγότερα, άλλους περισσότερα. Δεν έχει καμία σημασία. Συμφωνώ. Η ψυχολογία βοηθάει σε όλα τα προβλήματα. Πάντα θετική. Να είστε όλοι πάντα θετικοί στη σκέψη. Τίποτα παραπάνω. Αυτό βοηθάει σε όλα τα προβλήματα. Είναι το παν. Θα πω και για τους φίλους χριστιανούς, αν και εγώ δεν έχω πει ποτέ τίποτα, έτσι, φύγε από τη θρησκεία αυτή. Αν η θρησκεία αυτή σας ενισχύει, συνεχίστε κανονικά να την πιστεύετε. Εντάξει, όλοι οι υπόλοιποι που βρίσκονται στο κομμάτι της αφύπνισης, είμαστε σε έναν άλλο τόπο, σε ένα άλλο μέρος. Όσοι χριστιανοί επιθυμούν να συνεχίσουν να πιστεύουν αυτό που πιστεύουν, να το πιστεύουν, αν πιστεύουν ότι παίρνουν δύναμη από αυτό το πράγμα και τους βοηθάει να ξεπερνάνε τα εμπόδια της ζωής. Αυτό είναι το δικό μου τελευταίο μήνυμα για τους φίλους του καναλιού. Να είσαι καλά, Λεωνίδα μου. Εύχομαι στο μέλλον να μπορέσουμε να κάνουμε και άλλα βιντεάκια, γιατί όπως είπα, όλα τα μέλη του καναλιού, όσοι είναι ασημένοι πότες και πάνω, θα μπορούν να βγαίνουν και σε βίντεο επικαιρότητας, όχι μόνο σαν το σημερινό. Εντάξει, οπότε, παιδιά, όσοι θέλετε και εσείς να πείτε τη δικιά σας την ιστορία, θα μπορέσετε να την πείτε εφόσον είστε μέλη στο κανάλι ή εφόσον φυσικά αποδείξετε ότι αγαπάτε αυτόν τον σκοπό. Χαιρετώ, καληνυχτίζω. Λεωνίδα μου, καλό βράδυ στην Αγγλία. Εύχομαι να είσαι πάντα καλά. Καληνύχτα, Γιάννη μου, καληνύχτα σε όλους και ευχαριστώ όλους για τα καλά σας λόγια. Να είστε καλά και πάντα να έχετε καλή ψυχολογία. Να είσαι καλά. Πατάω λοιπόν το χ για να κλείσει η σημερινή εκπομπή. Παιδιά, ό,τι απορίες έχετε να τις γράψετε κάτω στα σχόλια και φυσικά να κάνετε like για τον Λεωνίδα σήμερα. Είναι επιτέλους η πρώτη φορά που μίλησε και ένας ακόμα, γιατί γενικά έχω κουραστεί. Να είσαι καλά, Λεωνίδα μου. Χάρηκα πάρα πολύ. Και εγώ. Να είσαι καλά. Καλή συνέχεια. Επίσης.